Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σας καλησπερίσουμε και να σας ευχαριστήσουμε που είστε μαζί μας. Οι καιρικές συνθήκες είναι άψογες. Η θερμοκρασία καλή για ποδόσφαιρο και το ποδοσφαιρικό βράδυ που ξεκίνησε είναι πολύ όμορφο. Σε αυτό σίγουρα συμβάλλει και ο κόσμος, του οποίου η προσέλευση ήταν αθρώα σήμερα. Πρόκειται για ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα γήπεδα του κόσμου. Ποιος παίκτης άραγε δεν θα ήθελε να αγωνιστεί εδώ μέσα? Τέλος τα ψέματα. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Πάει για τον γκολ. Και ναι. Λίγα μόλις λεπτά πέρασαν, όμως ήδη μετράμε ένα γκολ. Για τον κόσμο να ακολουθήσουν και άλλοι. Και να σκεφτεί κανείς ότι οι προπονητές καταστρώνουν πολλές μέρες τα πλάνα τους για το πώς θα κρατήσουν το 0 στην αμυνά τους. Αλλά όπως βλέπετε, λίγα λεπτά φτάνουν για να ανατραπούν όλα τα σχέδια. Με τέτοια πρόσκληση, πρόκληση, είναι λογικό να σουτάρει. Αυτό τον παίκτη νομίζω πως οι αμυντικοί δεν είχαν την πολυτέλεια να τον χάσουν από τα μάτια τους. Και όντως, δείτε τι τους έκανε. Αυτά είναι ανεπίτρεπτα λάθη που πληρώνονται ακριβά. Τελικά δεν περιμέναμε και πολλή ώρα για να δούμε γκολ σε αυτό το μάτς. Αλλαγή παιχνιδιού. Μπάλα φτάνει στην άλλη πλευρά. Ρονάλντο. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Αρίας. Πολύ ζόρικη επέμβαση. Δυνατή η επέμβαση. Αλλά δεν νομίζω ότι ήταν φάουλ. Στον ουρανό η μπάλα. Με δύναμη θα απομακρύνει τον κίνδυνο για την ομάδα του. Ρονάλντο. Καλή αμυντική προσπάθεια. Για όσους το έχασαν, μπήκε ένα γκολ πολύ νωρίς και είναι 1-0. Και θα κάνει το τάκλινγκ. Με πολύ σωστό timing. Μπράβο. Κέρδισαν ένα ακόμη πλάγιο. Μίτροβιτς ψάχνει τη σιρτή πάσα. Έντζο Πέρες. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Θα εκτελεστεί πλάγι. Δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Καλού κακού καθαρίστηκε.
Ρονάλντο. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Και γίνεται ξανά δικιά του. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Ξεκινάει η κόντρα. Κινήθηκε πολύ όμορφα και κατάφερε να σταματήσει την παλιά πριν γίνει επικίνδυνη. Πλάγιο. Είναι πλάγιο. Κατάλαβε την πρόθεση του αντιπάλου και κατάφερε να κόψει. Αυτό πρέπει να είναι φάουλ. Ναι, είναι. Περνά την μπάλα πάνω από την άμυνα. Μάχερ. Θα διώξει την μπάλα. Προχωράει μόνος του. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Ανακτά και πάλι την μπάλα. Μεγάλη ευκαιρία. Είναι ευκαιρία. Σωστά απομακρύνει. Τώρα θα πρέπει κάποιος να βάλει την μπάλα κάτω. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Την κόβει. Πετάει την μπάλα μακριά για να είναι σίγουρος. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Επιχείρησαν μια καλή προσπάθεια οι αντίπαλοι, αλλά αυτός καραδοκούσε και έκοψε πάρα πολύ. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Καταφέρνουν αμέσως να ξαναπάρουν την μπάλα. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Θα ψάξει για προωθημένους οι παίκτες του. Αν και ξεκίνησε καλά η επιθετική προσπάθεια, τελείωσε άδοξα. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες του, τουλάχιστον προσωρινά. Πολύ καλή αμυντική ενέργεια. Η μπάλα θα περάσει τη γραμμή. Τη στέλνει μακριά. Αρίας. Έχει κενό χώρο μπροστά του. Βαλμπουενά κάνει έξυπνη κίνηση δίνοντας ύψος στην μπάλα. Την έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Εδώ βλέπουμε πως κάτι δεν πάει καλά στο δημιουργικό τους κομμάτι. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Υπέροχη πάσα. Είναι μόνος του. Μόλις που την έδιωξε. Και έχουν ξανά την μπάλα στην κατοχή τους.
Βαλμπουενά. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Ρονάλντο. Κινείται με ταχύτητα στην αριστερή πτέρυγα. Βαλμπουενά. Επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Αρίας κάνει τη μακρινή παλιά. Βρήκε τον αντίπαλό του. Είναι φάουλ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή. Είναι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Δύο ομάδες αποσύρονται και φυσικά όλα είναι ανοιχτά στο δεύτερο μέρος. Καθώς το 1-0 μόνο ασφαλές σκορ δεν μπορεί να φέρει. Έπαιξαν πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, προηγήθηκαν και οι οπαδοί τους χαίρονται με την απόδοση της ομάδας. Θα προσπαθήσουν στο δεύτερο μέρος να κρατήσουν την ίδια ένταση στο παιχνίδι τους. Μονάχα ένα γκολ χωρίζει τις δύο ομάδες. 1-0 το σκορ. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει και το δεύτερο μισό του αγώνα. Ένα γκολ. Αυτό κάνει τη διαφορά και του κάνει το φάουλ. Καλό διώξιμο. Έτοιμο για το σουτ. Μπράβο του! Δεν ήταν εύκολη η απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να προσεγγίσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Διώχνει όπως όπως την μπάλα. Έντζο Πέρες. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Διώχνουν και επανέρχεται η ηρεμία στην άμυνα. Εδώ βλέπουμε πως τους σταμάτησαν έγκαιρα. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Μάχερ. Έντζο Πέρες. Θα
καθαρίσουν τη φάση προσωρινά. Πλάγι. Καθάρισε ωραία. Ακόμη ένα πλάγιο. Βαλμπουενά. Θα διώξει την μπάλα. Ρονάλντο. Ψάχνει τη σεπτή πάσα. Πολύ καλή πάσα. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Ρονάλντο. Τον βρήκε ωραίο συμπαίκτης. Σε πολύ πλειο... θα επιχειρήσει ένα σούτ. Κάνει τη μακρινή παλιά. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Καλού κακού καθαρίζει την πάση. Έγινε η εκτέλεση. Αλλά αυτός καραδοκούσε και έκοψε την μπάλα. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Ποιος ξέρει, θα το τολμήσει για μέσα. Απομακρύνουν την μπάλα. Εδώ ταραμίστηκε η μπάλα. Κέρδισαν το πλάγιο. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Ο παίκτης δέχτηκε αντικανονικό μαρκάρισμα. Είναι φάουλ, ναι. Αυτή η πάσα είναι μισό γκολ. Να τι πρέπει να κάνουν στο χρόνο που έχουν στη διάθεσή τους. Η μόνη λύση είναι να τα παίξουν όλα για όλα, πια και ό,τι βγει. Ναι, πράγματι. Αυτό είναι φάουλ. Απομακρύνεται προσωρινά ο κίνδυνος. Προσπαθεί να τροφοθά, εξαπολύσει το σούτ. Όχι. Είναι offside. Σωστή είναι η απόφαση του. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Και πάλι σφυρίζεται offside. Πολύ καλή τοποθέτηση. Έδιωξε το κίνδυνο ανακουφίζοντας ταυτόχρονα τους συμπαίκτες. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Θα τη στείλει, το έκανε. Μόλις που την έδιωξε. Βαλμπουενά. Θα χτυπήσει αυτό το κόρνερ. Προσπαθεί να σκοράρει. Με δύναμη θα απομακρύνει τον κίνδυνο για την ομάδα του.
Στέκεται στο ύψος της Ιάν. Δοκιμάζει το βολέ. Αν σημάδευε λίγο καλύτερα, μπορεί και να το είχε βάλει. Καθόλου άσχημη προσπάθεια. Το αντίθετο θα λέγαμε. Αν έμπαινε, θα ήταν πραγματικά γκολάρα. Να και το βολέ. Μάχερ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Σαν να συγκρούονται με τείχο είναι. Από τη στιγμή που είσαι πίσω στο σκορ, δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει να κάνεις συντηρητική τακτική. Θα πρέπει να ρισκάρουν, δεν γίνεται αλλιώς. Μπορούμε να ακούσουμε τη δυσφορία στην κερκίδα για αυτή τη φάση. Και ξανακερδίζουν αμέσως την κατοχή. Πιέζουν για άλλο ένα γκολ, έτσι ώστε να θέσουν τέρμα στα όνειρα των αντιπάλων τους. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Θα συγκλίνει προς τα μέσα. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Την έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Μάλλον ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους και να επιδιώξουν την ισοφάριση. Οι αμυντικοί θα πρέπει να προωθούνται πιο πολύ και ας ρισκάρουν. Με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Πετάει την μπάλα μακριά για να είναι σίγουρος. Κάνει επίδειξη τεχνικής κατάρτισης εδώ. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Πολύ συγκεντρωμένος. Ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος εδώ, αλλά κατάφερε πάρα πολύ έξυπνα να μπει στη φάση και να διώξει. Ωραία πάσα. Άμυνα της τελευταίας στιγμής, αλλά έπιασε. Ωραίο διώξιμο. Να δούμε αν θα βγάλουν και κάτι καλό για την ομάδα του. Θα εκμεταλλευτεί κανείς αυτή την έξυπνη πάσα. Ο χρόνος που τους απομένει είναι λίγος. Θα πρέπει να επινοήσουν κάτι καλό τώρα. Σωστά, θα διώξει ο αμυντικός. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Διάβασε άριστα την κατάσταση και κατάφερε να κόψει. Λίγο πριν ο αντίπαλος θα δοκιμάσει το πόδι του. Το κάρφωσε. Απομένει πολύ λίγος χρόνος. Απόλυτη ισορροπία πλέον. Ο κόσμος κάνει τα πάντα για να δώσει φτερά στην ομάδα του. Εδώ μας έκανε επίδειξη της τεχνικής του, καθώς συντόνισε υπέροχα το σώμα του και σκόραρε ένα πανέμορφο γκολ. Αυτό το τελείωμα είναι πράγματι άξιο θαυμασμού. Από τα πιο όμορφα γκολ που έχουμε δει τελευταία, με απευθεία σούτ στον αέρα. Η ισορροπία αποκαταστάθηκε λίγο πριν σφυρίξει τη λήξη ο διαιτητής. Δεν ξέρω τώρα αν κάνω λάθος, αλλά ίσως ακόμα να προλαβαίνουν να κάνουν κάτι. Για να δούμε. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Που καταλογίζεται offside σε αυτή τη φάση. Πολύ σωστά. Να φύγει η μπάλα από εκεί. Πετάει την μπάλα μακριά για να είναι σίγουρος. Baumgartlinger. Καταλήγει σε πλάγιο. Καθαρίζει εδώ τη φάση. Να και το σφύριγμα της λήξης. Και εδώ τελειώνει η ισοπαλία. Ένας καταπληκτικός αγώνας χωρίς νικητήριο γκολ. Με πολύ πάθος και ενθουσιασμό για τους ουδέτερους θεατές. Κοίτα, η ισοπαλία λέει πολλά για το σημερινό παιχνίδι. Η υπεροχή ήταν μοιρασμένη και τελικά όλοι είναι μάλλον ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα. Λοιπόν, ο χρόνος μας τελείωσε για απόψη, οπότε ευχαριστώ τον Γιώργο Θαναελάκη που ήταν μαζί μου.
ελάχιστος χρόνος μας έχει απομείνει. Σε ευχαριστώ. Είναι πάντα απόλαυση να δουλεύω μαζί σου.